Η νύχτα ήταν παράξενη. Στην Πέλα, την πρωτεύουσα της Μακεδονίας, λέγεται πως οι ουρανοί άστραφαν χωρίς καταιγίδα. Η βασίλισσα Ολυμπιάδα ξύπνησε τρομαγμένη. Είχε δει ένα όνειρο. Ένας κεραυνός κατέβηκε από τον ουρανό και χτύπησε τη μήτρα της. Αμέσως άναψε μια τεράστια φλόγα που άπλωσε το φως της σε όλον τον κόσμο. Την ίδια περίπου περίοδο, ο βασιλιάς Φίλιππος είδε στον ύπνο του ότι σφράγιζε την κοιλιά της γυναίκας του με τη μορφή ενός λιονταριού. Ήταν θεϊκό σημάδι, ένας μύθος που δημιουργήθηκε πολλά χρόνια αργότερα. Σήμερα θα ταξιδέψουμε στα σύνορα, μεταξύ ιστορίας και θρύλου. Εσείς κάντε εγγραφή, κάντε σχόλια και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα επεισόδιο. Γιατί η γέννηση του Μεγάλου Αλεξάνδρου δεν είναι μία απλή βασιλική γέννηση. Είναι μία από τις πιο μυστηριώδεις ιστορίες που σώζονται από την αρχαιότητα. Η Μακεδονία πριν τη γέννηση. Για να καταλάβουμε τους μύθους, πρέπει πρώτα να γνωρίζουμε την πραγματικότητα. Το 365 π.Χ. η Μακεδονία βρισκόταν σε μία περίοδο τεράστιας ανόδου. Ο Φίλιππος ο Β' είχε μεταμορφώσει ένα σχετικά μικρό βασίλειο σε μία πανίσχυρη στρατιωτική δύναμη. Η Φάλαγα είχε αλλάξει την τέχνη του πολέμου. Οι γειτονικοί λαοί υποτάσσονταν ο ένας μετά τον άλλον. Αλλά ένα πρόβλημα παρέμενε. Ο βασιλιάς χρειαζόταν διάδοχο. Η γέννηση ενός γιου δεν ήταν απλώς οικογενειακό γεγονός. Ήταν πολιτική ανάγκη. Ολυμπιάδα, η μυστική βασίλισσα. Τα μυστήρια της Σαμοθράκης. Η Μυρτάλη. Έτσι την έλεγαν πριν πάρει το όνομα Ολυμπιάδα. Δεν ήταν μια συνηθισμένη γυναίκα. Πρικύμπισσα των Μολοσσών από την Ήπειρο. Κουβαλούσε μέσα της το αίμα του Αχιλλέα. Όταν συνάντησε το Φίλιππο στα μυστήρια της Σαμοθράκης, ο έρωτάς τους ήταν σαν θύελλα. Αλλά η καρδιά της άνοιγε πάντα στον Διόνυσο. Η Ολυμπιάδα κοιτάζει προς το κοινό με μάτια που σπιθυρίζουν. Νομίζουν πως είμαι απλά η γυναίκα του βασιλιά. Νομίζουν πως η μήτρα μου είναι ένας απλός θάλαμος για την διαδοχή του θρόνου της Πέλας. Πόσο γελιούνται. Οι μακεδονικές νύχτες είναι κρύες, αλλά το δικό μου αίμα βράζει. Εγώ μιλώ με τους θεούς. Στο κρεβάτι μου δεν κοιμάται ο Φίλιππος. Κοιμάται ο φόβος των εχθρών μου. Πλούταρχος παρεμβαίνει απευθυνόμενος στο κοινό. Ήταν γνωστό σε όλους πως η Ολυμπιάδα δεν είχε ιδιαίτερη σχέση με τα θρησκευτικά όργια και τους ενθουσιασμούς. Τις βακέλετες κουβαλούσε μαζί της μεγάλα ήραμα φίδια, τα οποία γλιστρούσαν έξω από το κισό και τα μυστικά λίκνα, τρομάζοντας τους άντρες. Ολυμπιάδα γελάει σιγανά. Τρομάζουν. Ναι, ακόμα και ο Φίλιππος τρόμαξε. Όταν με είδε να κοιμάμαι με το μεγάλο φίδι δίπλα μου, η αγάπη του πάγωσε. Έχασε την επιθυμία να πλαγιάζει μαζί μου. Γιατί κατάλαβε πως η γυναίκα του είχε άλλον ανώτερο εραστή. Η μυστηριώδης Ολυμπιάδα. Η μητέρα η Ολυμπιάδα παραμένει μία από τις πιο αμφιλεγόμενες γυναίκες της αρχαιότητας. Καταγόταν από την Ήπειρο. Οι πηγές την περιγράφουν ως γυναίκα βαθιά θρησκευόμενη. Έπαιρνε μέρος στα διονυσιακά μυστήρια. Σύμφωνα με αρχαίους συγγραφείς, στις τελετές αυτές χρησιμοποιούνταν φίδια. Από αυτό γεννήθηκε μία από τις πιο διάσημες φήμες, ότι το βράδυ την επισκέπτονταν ένα φίδι. Και το φίδι δεν ήταν άλλο από τον Δία μεταμορφωμένο.
Αλήθεια ή πολιτική προπαγάνδα? Τα όνειρα και οι χρησμοί. Ο Φίλιππος ο Β' εμφανίζεται στην άλλη πλευρά της σκηνής. Φοράει την πανοπλία του. Φαίνεται σκεπτικός, κουρασμένος από τις μάχες. Το σφράγισμα της μήτρας. Φίλιππος. Μιλάει δυνατά σαν να σκέφτεται φωναχτά. Είμαι ο Φίλιππος, ο βασιλιάς της Μακεδονίας. Έχω ενώσει φυλές. Έχω χύσει αίμα. Έχω χάσει το μάτι μου στις μάχες για αυτό το βασίλειο. Και όμως, μέσα στο ίδιο μου το παλάτι νιώθω ξένος. Τη νύχτα, πριν κοιμηθώ για πρώτη φορά με την Ολυμπιάδα, είδα ένα όνειρο που με στοιχιώνει. Τι είδες, βασιλιά μου? Φίλιππος. Είδα ότι σφράγιζα την κοιλιά της γυναίκας μου. Και η σφραγίδα είχε πάνω της χαραγμένη τη μορφή του λονταριού. Ρώτησα τους μάντες. Ο Αρίστανδρος, ο Τελμισσέας, μου το είπε καθαρά. Φίλιππε, κανείς δεν σφραγίζει ένα άδειο δοχείο. Η γυναίκα σου είναι έγκυος και το παιδί που κουβαλάει θα έχει την καρδία λιονταριού. Ολυμπιάδα από το βάθος. Και εγώ είδα το δικό μου όνειρο. Φίλιππε, πριν από τη νύχτα του γάμου μας, έπεσε κεραυνός στην κοιλιά μου. Μία μεγάλη φωτιά άναψε. Οι φλόγες σκορπίστηκαν παντού και μετά έσβησαν. Ο κεραυνός ήταν ο Δίας. Αυτός είναι ο πατέρας του παιδιού μου. Φίλιππος, πικραμένος, μύτη της γυναίκας για να δικαιολογήσει την απόστασή της. Ή μήπως όχι, έστειλα ανθρώπους στους Δελφούς να ρωτήσω το μαντίο. Ο Απόλλωνας μου απάντησε. Να τιμάς τον άμονα Δία περισσότερο από όλους. Και μου είπε πως θα χάσω το μάτι μου. Εκείνο το μάτι με το οποίο είδα από την κλειδαρότρυπα. Το Θεό μεταμορφωμένο σε φίδι να πλαγιάζει με τη γυναίκα μου. Η νύχτα της γέννησης. Η έκτη του εκατομβεώνος. Φτάνουμε στην έκτη ημέρα του μήνα, εκατομβεώνος. Για μας, την 20η Ιουλίου του 356 π.Χ. Οι Μακεδόνες τον ονομάζουν Λόον. Η Πέλα φλέγεται από την ζέστη του καλοκαιριού, αλλά ο ουρανός έχει άλλη γνώμη. Σύννεφα μαύρα σκεπάζουν την πόλη. Μέσα στο παλάτι, η Ολυμπιάδα σφαδάζει από τους πόνους της γένας. Ολυμπιάδα ορίεται, αλλά με περηφάνεια. Έρχεται. Δεν είναι άνθρωπος. Είναι το φως του κόσμου. Ακούστε τον ουρανό. Ο πατέρας του τον χαιρετά. Πλούταρχος. Την ίδια ακριβώς νύχτα, μίλια μακριά, στην Έφεσο της Μικράς Ασίας, ένα από τα 7 θαύματα του κόσμου, ο ναός της Αρτέμιδος παραδίδεται στις φλόγες. Ένας τρελός, ο Ηρόστρατος, έβαλε τη φωτιά. Η πυρκαγιά κατασβέστηκε, όπως λέγουν, από τον αρχιερέα Μάγνη, με επιφώνημα που προκάλεσε ψύχος. Γιατί όμως η Άρτεμις, η προστάτητα των επιτόπων γυναικών, δεν έσωσε το δικό της ναό? Πλούταρχος. Οι μάγοι και οι ιερείς της Εφέσου έτρωχαν στους δρόμους, χτυπώντας τα πρόσωπά τους και φωνάζοντας. Η μέρα αυτή γέννησε τη συμφορά και την καταστροφή της Ασίας. Και είχαν δίκιο. Η θεά Άρτεμις ήταν τόσο απασχολημένη να βοηθήσει να γεννηθεί ο Αλέξανδρος στην Πέλα, που δεν πρόλαβε να σώσει το σπίτι της στην Έφεσο. Ολυμπιάδα, κρατώντας ένα λευκό σπάργανο στην αγκαλιά της. «Καλώς ήρθες, Αλέξανδρε, οδηγέ των ανθρώπων. Ο κόσμος όλος δεν θα είναι αρκετός για σένα». Ο ναός πιθανότατα περιπολήθηκε από τον Ηρόστρατο, ο οποίος επιζητούσε αθανασία μέσω του εγκλήματος. Όμως ήταν σύμπτωση. Εσείς τι λέτε?
Γράφτε μου στα σχόλια. Τα 3 μηνύματα. Ο Φίλιππος βρίσκεται στο πεδίο της μάχης. Ένας αγγελιοφόρος καταφτάνει τρέχοντας. Ο τριμέγιστος θρίαμβος. Ο Φίλιππος δεν ήταν εκεί. Βρισκόταν στη Ποτίδεα. Πολεμώντας, εκεί τον βρήκαν οι αγγελιοφόροι. Όχι με 1, αλλά 3 συγκλονιστικά νέα την ίδια ημέρα. Φίλιππος δέχεται τα μηνύματα. Τι λες, μίλα. Το πρώτο μήνυμα. Ο στρατηγός σου, ο Παρμενίωνας, νίκησε τους Ηλυρίους σε μια μεγάλη μάχη. Φίλιππος, μεγάλη νίκη. Το δεύτερο μήνυμα. Το αγωνιστικό σου άλογο κέρδισε την πρώτη θέση στους Ολυμπιακούς Αγώνες στην Ολυμπία. Φίλιππος, σηκώνει τα χέρια. Οι θεοί μου χαμογελούν. Και το τρίτο μήνυμα. Βασιλιά, η Ολυμπιάδα σου γέννησε το γιο. Τον ονόμασε Αλέξανδρο. Φίλιππος σιωπά για λίγο. Η έκφραση του αλλάζει από χαρά σε δέος. 3 νίκες σε μία ημέρα. Ο Παρμενίωνας, η Ολυμπιάδα και ο γιος μου. Οι μάτες μου λένε πως ένα παιδί που γεννιέται μέσα σε τέτοιο φρίαμβο θα γίνει ανίκητο. Αλλά εγώ φοβάμαι. Φοβάμαι τη ζήλια των θεών για την τόση πολλή ευτυχία. Ήταν παιδί του Διά. Ο ίδιος ο Αλέξανδρος φαίνεται ότι πίστευε πως είχε κάποια θεϊκή αποστολή. Αργότερα, στην Αίγυπτο, οι ιερείς του Άμμονος τον προσφώνησαν ως ιός του Διός. Από εκεί και πέρα η πίστη αυτή ενισχύθηκε. Όμως, οι περισσότεροι σύγχρονοι ιστορικοί συμφωνούν ότι πρόκειται για πολιτική και θρησκευτική προπαγάνδα. Στην αρχαιότητα, πολλοί βασιλείς διεκδικούσαν θεϊκή καταγωγή. Αυτό ενίσχυε την νομιμοποίησή τους. Τι λένε οι πηγές? Τα περισσότερα στοιχεία προέρχονται από συγγραφείς που έζησαν πολλούς αιώνες μετά τον Αλέξανδρο. Ο Πλούταρχος γράφει περίπου 400 χρόνια αργότερα. Ο Αριανός επίσης βασίζεται σε παλαιότερες μαρτυρίες. Κανένας σύγχρονος της γέννησης δεν περιγράφει όλα αυτά τα θαυμαστά γεγονότα. Γι' αυτό και οι ιστορικοί διαχωρίζουν το μύθο από την πιθανή πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι ότι γεννήθηκε στη Πέλα το 365 π.Χ. Τα υπόλοιπα παραμένουν μυστήριο. Εσείς τι πιστεύετε? Γράφτε μου στα σχόλια. Πλούταρχος. Αυτά λέει ο μύθος. Αυτά καταγράφει η παράδοση. Ο Αλέξανδρος μεγάλωσε πιστεύοντας πως είχε θεϊκή καταγωγή. Η Ολυμπιάδα του ψιθύριζε στο αυτί κάθε βράδυ. Πατέρας σου είναι ο Δίας, όχι ο Φίλιππος. Και αυτό τον έκανε να φτάσει μέχρι την άκρη του κόσμου. Η ιστορία, με τη δική της ψυχρή λογική, μας λέει πως ο Αλέξανδρος ήταν το προϊόν της πολιτικής και στρατιωτικής ευφυΐας του Φιλίππου και του πόθου της Ολυμπιάδας. Ήταν άνθρωπος από σάρκα και οστά. Όμως, ο μύθος της γέννησής του ήταν το πρώτο όπλο που κράτησε στα χέρια του. Ολυμπιάδα. Τον γέννησα για την αθανασία. Φίλιππος. Τον έπλασα για την ηγεμονία. Και κάπως έτσι, ανάμεσα σε φίδια και κεραυνούς, καμένες εκκλησίες και ολυμπιακά στεφάνια, ξεκίνησε το πιο μεγάλο ταξίδι της ανθρωπότητας. Ο μύθος και η ιστορία έδωσαν τα χέρια για να γεννηθεί ο Μέγας Αλέξανδρος. Και καθώς βαδίζουμε σιγά σιγά προς το τέλος της ιστορίας μας, εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο που θα ακολουθήσουν. Και γράφτε στα σχόλια τι σας εντυπωσίασε περισσότερο ή ποιο θέμα θέλετε να αναλύσουμε την επόμενη φορά.